Κλικ έχεις διαβάσει, φαντάζομαι. Έχω προλάβει λίγο, αλλά δεν μπορώ να πω ότι έζησα την μεγάλη του, στα 90's που λέμε, το μεγάλο του πικ, όμως ξέρω ότι έχει καθορίσει μια ολόκληρη εποχή και θυμάμαι μάλιστα ότι υπήρχε ένα εξώφυλλο, ποιος το φανταστεί τότε, που είχε τη Μαντόνα. Και από κάτω έλεγε αποκλειστική συνέντευξη Παπανδρέου Εύερτ Λαλιώτη. Συνέντευξη σοκ. Βέβαια. Και έλεγα πώς, ας πούμε, μια ανατροπή όλα. Μαντόνα, Παπανδρέου, Λαλιώτη, Εύερτ σε μια κοινή συνέντευξη. Και Ανδριανόπουλος, δεν κάνω λάθος. Βέβαια. Είχε μια συνέντευξη που αυτό τώρα είναι λίγο πριν τις εκλογές του 89, αν θυμάμαι καλά. Ακριβώς τότε, ναι. Και είχε η συνέντευξη του Ανδρέα, ο τίτλος ήταν «Δεν πηγαίνω στο σινεμά για να μην ενοχλώ τους άλλους, γιατί θα γινόταν χαμός». Δηλαδή δείχνει και μια ενσυναίσθηση των πραγμάτων και όλα αυτά. Και ήταν και μια συνέντευξη του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, ο οποίος έλεγε ότι του αρέσει ο Μάικλ Τζάκσον. Απίστευτα. Ήταν ένα ανατρεπτικό περιοδικό, καθόρισε μια γενιά με φανατικούς φίλους και εχθρούς. Πάντως, εμένα μου αρέσουν όλα τα συστήματα που δημιουργούν ανατροπές. Και αυτό είναι, νομίζω, βασικό και σήμερα.